Ανόρθωση. Τον όμιλό μας εμάς. Νόμιζα. Θύελλα Πατρών. Εγώ, Ανόρθωση. Ανόρθωση. Ρεάλ Μαδρίτης. Ωραία. Την Κέμε. Ναι, καλά, εντάξει. Θύελλα Πατρών. Θύελλα Πατρών. Ερμής με λιγούς. Μιλτιάδης. Ερμής με λιγούς. Ναι. 1-0. Ερμής. Ελεγούς. Okay. Yeah, sure. Ερμής με λιγούς. Κιάτο. Θέλω πασκέτο. Κιάτο. Τι κιάτο. Αό κιάτου. Έλα εδώ, στον Ωραία, Κάρα ναι. που είπε κι άλλο. Pelopas. Something Pelopas. Θέλω Βασιάτου. Πανηγυθιατικός. Θα σας πω από πού είναι, από ποια Για πόλη. πες, για πες. Γήθιο. Επαγγελματικός, κάπως. Πανθρή. No, os. Panegeliu. I know the team, but I can't pronounce it. Όχι, πανηγυθιατικός. Και παίζει κιόλας, τα βγάζει μισά-μισά να πάρει Εντάξει, χίνη. εγώ δεν ξέρω, φίλε. Α, Εγώ δεν το- Να σου πάρω.